πιστεύω ότι είναι από εδώ. Καλά μάγκα, οι άλλοι φύγανε. Οι άλλοι απαράδεκτοι φύγανε. Οι άλλοι φύγανε, ναι. Μαλάκα, μ' άρεσε που είμαστε παρέα ρε. Φύγανε οι άλλοι. Σταμάτησα και μεταξύ ο Κώστας που είναι ρε μαλάκα. Μπροστά. Σίγουρα. Ναι, ναι, ναι. Ναι, α, κι εσείς, ωραία. Ευθεία. Έλα, ευθεία. Πάμε ρε μαλάκα. Να τους πάρω όλοι στο λαιμό μου. Όχοχο. Όχι ρε. Από εδώ ρε. Ωραία. Οι μισοί θα χαθούνε, οι άλλοι μισοί. Πού είναι τα γυλαίκα. Πού είναι τα γυλαίκα. Μάκα, εγώ βάζω κατευθείαν ένα νόη για φύλλα από εδώ. Και από όπου μας πάει ρε μαλάκα. Κώστα! Πάνω! Δεν ξέρω, έχεις κάρτες? Γιατί από και σήμερα μαλάκα. Μαλάκα, τα νόγια δεν είναι από εκεί ρε μαλάκα. Πού πάμε ρε μαλάκα. Οι μισοί θα φτάσουν, οι άλλοι μισοί κάπου αλλού θα πάνε. Αυτό το μόνο σίγουρο. Εντάξει, όλα πάμε προς το Ηράκλειο και τα νόγια είναι από εκεί ρε μαλάκα. Από Κιντανόγια. Ναι ρε φίλε. Εντάξει, τουλάχιστον να βάλουμε κάπου βενζίνη, γίνεται. Γιατί? Πού έχεις Έχω το μισό. εντάξει, θα πήγαινε να αυτό. Αυτό δεν είναι μπαταρία. Μαλάκα, δεν πάω που γίνομαι Δευτέρα. Κρεμάει ρε μαλάκα. Ναι. Ναι ρε μαλάκα, Άντε, ρε. γαμπησέτα, ρε. Μαλάκα με ένα παιχνίδι ρε, δεν υπάρχει. Κρεμάει, είναι σαν να γαμάει ρε. Δεν Εμένα κρεμάει υπάρχει. με Δευτέρα. Δεν ρε, υπάρχει. μαλάκα. Πάμε από εκεί. Δεν μου φαίνεται σωστό από εκεί ρε μαλάκα. Μαλάκα, πάμε να δούμε, θα χαθούμε όλοι μαζί ρε. Έχετε μήπως τη διαδρομή? Έχετε μήπως τη διαδρομή, ξέρετε? Την έχουμε, αυτός πρέπει να την έχει πιο καλά. Εσύ την έχεις και σε πλοήγη. Σε πλοήγη στο GPS. Γιατί με έχω τη δείχνει, αλλά στο Google Maps δεν μου λέει. Το Google Maps γάμισε εδώ, ναι, για το Γιατί ρε, εγώ καλά πάω. Ναι, ναι. Έλα, φορτώσου, ντύσου και πάμε. Να, γυρνάνε ρε. Εκεί, Γυρνάνε. πάνω από εκεί πέρα, κάτω πάνε. Γυρνάνε ρε φίλε. Λέω δεν είναι από εκεί ρε παιδιά, γιατί τα νόγια είναι από εδώ ρε. Τόσο. Δεν φίλε έχω καλιές στους προσανατολισμούς. Ναι. Εγώ να πάμε από εκεί να δούμε προς τα πού πρέπει να πάμε. Ναι, πάρε φορά με το σέρ να ανέβει. Σίγουρα δεν είναι από εδώ ρε μαλάκα. Θα το πάμε. Όπου πάει το παιδί εγώ πάω. Αυτός. Ναι, ναι. Έλα, έλα. Έλα, εντάξει. Όπου πάνε οι πολλοί. Έπεσε ο άλλος. Ναι. Τι να κάνουμε, θα πάμε στο φωτεινό. Το έχουμε, ναι. Εντάξει. Όταν χάνεσαι, αυτά γίνονται και... Ο πανικός είναι. Κατάλαβες. Είναι ο πανικός. Έλα, πάμε γιατί θα μείνουμε πίσω.